Με 32 συνολικές συμμετοχές από όλη την Ελλάδα διοργανώνεται από τον ΟΠ ο πρώτος αγώνας του κυπέλου Kart Luxury το 2013 στην πίστα Σαν Νίκολα στην Καλαμάτα αύριο στις 11:30 το πρωί. Οι οδηγοί έκαναν σήμερα τις τελευταίες τους δοκιμές και όλα δείχνουν πως η αυριανή ημέρα θα είναι γεμάτη με ταχύτητα και θέαμα. Το Lux Cup είναι ένας αγώνας που εγώ προσωπικά συμμετέχω πρώτη φορά. Εντάξει, είναι ένας ωραίος αγώνας, είναι ωραία η πίστα, ωραίο το περιβάλλον, δίπλα η θάλασσα. Εντάξει, αρκετές συμμετοχές, αρκετά καλή οδηγή. Ελπίζω να δούμε αύριο να τα πάμε καλά. Είναι πολύ ωραία φτιαγμένη η πίστα, βαμμένη φρέσκια. Έχουν φροντίσει για όλες τις ασφάλειες και για αυτά. Πάμε πολύ καλά εμείς εδώ πέρα. Γυρνάμε αρκετά γρήγορα. Δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα στον αγώνα. Και όλα θα πάνε μια χαρά. Είναι ένας πολύ μεγάλος αγώνας στην κατηγορία των εξατάχυτων. Χαρακτηρίζεται ως αγώνας της πενταετίας που γίνεται εδώ πέρα στην Καλαμάτα. Η πίστα είναι πάρα πολύ γρήγορη, ταχύτατη. Έχουν έρθει κορυφαίοι πιλότοι της Ελλάδας στο συγκεκριμένο αγώνα και πιστεύουμε ότι θα γίνει κάτι το οποίο θα έχει πολύ έντονο συναγωνισμό αύριο. Αξίζει τον κόπο να το παρακολουθήσει δηλαδή και ο κόσμος. Ο ανταγωνισμός μεγάλος, οι οδηγοί πάρα πολύ καλοί και να υπενθυμίσουμε ότι οι αγώνες Lux έχουν ιδιαίτερο τρόπο διεξαγωγής, αφού στο β' σκέλος του αγώνα ο πρώτος του α σκέλους ξεκινά τελευταίος και ο τελευταίος πρώτος, με αποτέλεσμα οι μάχες για τις καλές θέσεις να είναι μεγάλες. Για αγώνα ναι, έχω έρθει για προπόνηση αρκετές φορές. Ο αγώνας αύριο από ό,τι φαίνεται θα είναι αρκετά ανταγωνιστικός. Συμμετέχουν πολύ καλοί οδηγοί σε αυτή την κατηγορία, οι καλύτεροι θεωρώ Έλληνες οδηγοί. Εντάξει, εμείς κοιτάμε να απολαύσουμε τον αγώνα και το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Πίστα και οι υποδομές της είναι από τις πιο άρτιες και ολοκληρωμένες στην Ελλάδα. Επίσης τα παιδιά που έχουν την πίστα προσπαθούν να βοηθήσουν σε οτιδήποτε. Και μακάρι να υπήρχαν τέτοιες πίστες, επειδή εμείς είμαστε από την Αθήνα και κοντά στην Αθήνα να μπορούμε να κάνουμε προπόνηση και να είναι μπροστά η θάλασσα, δηλαδή είναι εκπληκτικό το μέρος. Είμαστε η Energy Greece και τα G's Racing. Ερχόμαστε πάρα πολλά χρόνια στην Καλαμάτα, είναι πανέμορφη πίστα. Ευτυχώς έχουν έρθει όλοι οι οδηγοί της χώρας σε ένα μοναδικό αγώνα του Lux Cup και τα πράγματα είναι πολύ ωραία. Η γνώμη μας είναι ικανοποιητική από το πρωί. Νομίζω τα πράγματα θα πάνε πολύ καλά και αύριο. Έχουμε εδώ και τον Χρήστο. Ο Χρήστος είναι Καλαματιανός, είναι από την Καλαμάτα. Είναι πάρα πολύ γρήγορος, συμμετέχει στην κατηγορία Lux. Με ικανοποιητικότατους χρόνους σήμερα, πιθανόν θα διεκδικήσει μια θέση στο βάθρο αύριο. Πολύ ωραίος, αρκετές συμμετοχές από όλη την Ελλάδα. Κράτημα πολύ έχει πίστα, ζέστη. Εντάξει, μια χαρά. Πολύ δυνατοί είναι όλοι. Θα δούμε. Στις λεπτομέρειες θα κρυφθούν όλα. Σύμφωνα με τις δηλώσεις των οδηγών, για να γίνει το άθλημα του κάρτ πιο γνωστό, απαιτείται περισσότερη προβολή και διαφήμιση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και περισσότερο ενδιαφέρον από τους αρμόδιους φορείς. Αυτό που τέλος επισήμαναν και έχει ιδιαίτερη σημασία είναι ότι το άθλημα αυτό αποτελεί το κλειδί για την είσοδο στην Φόρμουλα 1, πράγμα που φανερώνει πόσο σημαντικό είναι το άθλημα αυτό. Σίγουρα και η τηλεόραση είναι ένα πολύ σημαντικό μέσο προβολής για το καρτ, το οποίο είναι ένα πολύ ωραίο άθλημα και πιστεύω αξίζει να το μάθει ο κόσμος, γιατί από εδώ ξεκινάνε όλοι οι μεγάλοι οδηγοί της Φόρμουλα 1, μηχανές, όλοι από εδώ ξεκινάνε. Και εντάξει, υπάρχει το πικ το οποίο γίνεται στην Πάτρα και κάθε χρόνο πάει και καλύτερα και το μαθαίνει ο κόσμος. Εντάξει, πιστεύω ότι αξίζει να μαθευτεί σαν άθλημα. Για να φτάσει σε κάποιο επίπεδο
όπως είναι τα πιο πολλά παιδιά εδώ πέρα, θέλει πολλή προσπάθεια, θέλει αρκετή προπόνηση, χρόνια, αλλά κάθε χρόνο όσο κάνεις περισσότερες προπονήσεις γίνεσαι και καλύτερος. Θα πρέπει σίγουρα η Ομοσπονδία να φροντίσει ώστε να γίνει πιο προσιτό, να τηρούνται οι κανονισμοί, κάποια μέτρα ασφαλείας και ουσιαστικά θα πρέπει να βοηθήσουν και όλοι ώστε να προβληθεί, γιατί πραγματικά είναι στην κορυφή του μηχανοκίνητου ο βαθμός δυσκολίας του. Όποιος κάνει δεν σταματάει να κάνει καρτ. Λέω είναι να ξεκινάει κάποιος από πολύ μικρός, από την κατηγορία mini, που μπορείς να ξεκινήσεις από 6 χρονών και όσο περισσότερο προπόνηση κάνεις, όσο περισσότερο βελτιώνεσαι. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Εντάξει, για να γίνει το άθλημα του καρτ γνωστό θα πρέπει πρώτα απ' όλα οι αρμόδιοι του χώρου να συντονιστούν και με συντονισμένες προσπάθειες να προωθήσουν το σπορ, το οποίο μέχρι στιγμής δεν γίνεται. Και πέρα από όλα αυτά, να φτιαχτούν πίστες ανάλογες στις Καλαμάτας, γιατί στην Ελλάδα υπάρχει Καλαμάτα, υπάρχουν οι Αφίδνες στην Αθήνα και άλλες μία-δύο πίστες να μπορούν να προπονούνται οι αγωνιζόμενοι. Αυτό. Το καρτ για τον περισσότερο κόσμο είναι ένα άθλημα, πλέον είναι άθλημα, εδώ και 5 μήνες, το οποίο νομίζω ότι είναι τα αυτοκινητάκια πάνω στο Λούνα Πάρκ. Πραγματικότητα είναι ότι το καρτ είναι το φυτόριο των οδηγών για τη Φόρμουλα 1. Δεν υπάρχει κανένας οδηγός αυτή τη στιγμή, με ελάχιστες εξαιρέσεις στη Φόρμουλα 1, το οποίο δεν έχει ξεκινήσει από το παγκόσμιο καρτ. Αυτή τη στιγμή πολλοί οδηγοί από το παγκόσμιο καρτ πηδάνε κατευθείαν στη Φόρμουλα 1, χωρίς να έχουν οδηγήσει κανένα είδος φόρμουλας πιο πριν. Είναι ένα πραγματικό σχολείο οδήγησης. Χωρίζεται σε κατηγορίες. Μπορεί να ξεκινήσει ένα παιδάκι να προπονείται από τα 6-7 χρόνια και μέχρι τα 12 του αγωνίζεται στην κατηγορία mini με 60 κυβικά κινητήρα. Από εκεί και πέρα, ανεβαίνοντας κατηγορίες, πάει στη junior μέχρι τα 15 του χρόνια και μετά τα 15 του μπορεί να αγωνιστεί με την Capacita 2 που είναι με 6 ταχύτητες ή ακόμα και σε φόρμουλα. Πολλά παιδιά και στο εξωτερικό στα 15 πηδάνε σε μονοθέσιο. Για να γίνει γνωστό το άθλημα θα πρέπει περισσότερο να διαφημιστεί. Η Ομοσπονδία που δημιουργήθηκε φέτος, νομίζω ότι αν προσπαθήσει λίγο θα τα καταφέρει. Οι τοπικοί αγώνες που γίνονται είναι πάρα πολύ καλοί, έχουν υποστήριξη από χορηγούς όπως η Lux και αυτός ο αγώνας και με αυτόν τον τρόπο τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Αλλά ακόμα χρειάζεται περισσότερη τηλεόραση και περισσότερους χορηγούς.